Καλησπέρα σας κύριε Νικηφόρε, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα σας και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που θα συζητήσουμε κάποια θέματα για το παραδοσιακό μας απόσταγμα. Ναι, είναι πραγματικά ένας θησαυρός που βγαίνει από την κριτική γη με την επεξεργασία, τη γνωστή φυσικά. Λέμε γνωστή, βέβαια η αλήθεια είναι, κύριε Νικηφόρε, εσείς ασχολείστε, να πούμε για τους φίλους, επαγγελματικά με το θέμα της τσικουδιάς. Θελήσατε να τη δείτε, να δείτε το θέμα αυτό από μια πιο σύγχρονη οπτική. Και με αυτήν την εμπειρία σας, γιατί μας είπατε ότι ξεκινήσατε από το μηδέν, κάνετε και αυτό το σεμινάριο που απευθύνεται σε εινολόγους, εινοποιούς, από ό,τι διαβάσαμε, παραγωγούς ίνου και αποσταγμάτων, για διήμερους αποσταγματοποιούς, τους καζανάριδες δηλαδή, και γενικότερα όμως ανθρώπους που bartenders, ιδιοκτήτες και προσωπικό ποτοποιίας, για πάρα πολύ κόσμο δηλαδή. Πολύ σωστά. Μετά από 10 χρόνια στον τομέα του αποστάγματος, της ποτοποιίας και των εδίποτων, στόχος ήταν από την αρχή να δούμε λίγο την τσικουδιά αλλιώς, λίγο να την προωθήσουμε, να την επεξεργαστούμε, να κάνουμε βήματα, όπως και κάθε τοπικό προϊόν που παράγουμε, και να το δούμε λίγο, να το εξελίξουμε και να το δούμε και λίγο διαφορετικά, να κρατήσουμε, να πατήσουμε πάνω στην ποιότητα του προϊόντος. Και να δούμε μέσα από την ιστορία του κάποια στοιχεία όπου θα μας δώσουν βάση, έτσι ώστε να το εξελίξουμε το σωστό τρόπο. Όταν λέτε ιστορία, πόσο πίσω πάμε, θα μιλήσουμε για τα πρώτα αποστάγματα και όχι αποκλειστικά για την τσικουδιά, πώς ξεκίνησε η διαδικασία. Και τις σκέψεις που υπήρχαν, πώς μπήκαμε σε όλο αυτό το μοτίβο, πώς φτάσαμε και νομοθετικά πλέον στο σήμερα. Καταρχήν υπάρχει σύγχυση, είναι τσικουδιά ή ρακή. Υπάρχει άλλη σύγχυση, όταν μπαίνει η τσικουδιά σε εγκατάψυξη. Η τσικουδιά, η καλή δηλαδή, πάει να πει ότι δεν παγώνει στην κατάψυξη. Είναι μύθος ή αλήθεια? Είναι καλή η τσικουδιά τότε? Ή μήπως δεν παίζει σημασία αυτό? Πού πρέπει να αποθηκεύεται το απόσταγμά μας, η τσικουδιά μας? Πρέπει να την αποθηκεύουμε σε ένα πλαστικό μπουκάλι στον ήλιο? Ναι. Ή τα εδίποτα που φτιάχνουμε, δηλαδή είναι ερωτήσεις οι οποίες τις συναντούμε στην καθημερινότητά μας, με τον κόσμο που συναστρεφόμαστε, και όλα αυτά θέλουμε να τα μάθει ο κόσμος, θέλουμε να μάθει την ιστορία μας, την ομοθεσία μας, το σωστό τρόπο αποθήκευσης, πώς να φτιάξουμε μέχρι και στο σπίτι μας ένα ειδίποτο ή ένα μπράντι, με το σωστό όμως τρόπο. Ναι, κοιτάξτε, είναι πολύ η μόδα τώρα με βάση τη τσικουδιά. Καταρχήν ας ξεκινήσουμε από αυτό, κύριε Νικηφόρε. Πώς θα τη λέμε, τσικουδιά ή ρακή? Είναι τσικουδιά, είναι. Τσικουδιά. Η ρακή είναι τουρκική. Η ρακή, το 1989, που πήγαμε στα ευρωπαϊκά δικαστήρια, η Τουρκία κατοχύρωσε τη λέξη ρακή και εμείς κατοχυρώσαμε σαν Ελλάδα τη λέξη τσικουδιά Κρήτης, τσίπουρο και τη λέξη ούζο. Με οτιδήποτε υπάρχει από πίσω. Δηλαδή είναι προστατευόμενη γεωγραφική ένδειξη αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είναι η τσικουδιά Κρήτης. Άσχετο ότι ο Ερντογάν το 2013 τραβήχτηκε πίσω από τη λέξη ρακή, καθώς το εθνικό του ποτό δεν είναι αυτό. Οπότε μπορούμε πλέον να χρησιμοποιούμε άτυπα, να το πω και έτσι, τη λέξη ρακή σε ένα ελληνικό κριτικό απόσταγμα, να μπει στην ετικέτα. Μπορούμε να το βάλουμε στην ετικέτα αυτό. Ναι, που είναι πατάμε τώρα πάνω στην νομοθεσία, όπου όλα αυτά θα τα αναφέρουμε μέσα σε αυτό το σεμινάριο, έτσι ώστε να γνωρίζει και ο κόσμος όλες τις προδιαγραφές που χρειάζονται. Ναι, εμείς τώρα κάποια πράγματα συζητάμε γενικότερα, κύριε Νικηφόρε, γιατί δεν θα έρθει και όλος ο κόσμος, βέβαια. Δηλαδή είναι αδύνατο να παρακολουθήσουν και όλοι οι φίλοι που μας ακούν, αλλά επειδή είναι πάρα πολλοί, θα θέλαμε έτσι λίγο τη βοήθειά σας, όχι βέβαια με τις λεπτομέρειες που θα τα πείτε φυσικά εσείς στο πλαίσιο του σεμιναρίου. Αυτό που είπατε με το να παράξουμε και εμείς ίσως κάποιες παραλλαγές, βλέπουμε ότι εγώ δηλαδή τουλάχιστον βλέπω όλο και περισσότερο τελευταία, ακόμα και σε σπίτια δηλαδή, κυρίες οι οποίες με βάση την τσικουδιά παράγουν
παράγουν διάφορα λικέρ, λεμόνι, κεράσι, πάρα αυτό, πολλά. Αυτό είναι... γινόταν στον τόπο μας αρκετά χρόνια. Τώρα ξαναγύρισε, γι' αυτό λέμε να ξεδούμε και την ιστορία μας. Ναι. Τώρα πλέον έχει ξαναγυρίσει μέσα σε αγωγιά στη μόδα και στο σπίτι μας πλέον μπορούμε να όλο και περισσότερο κόσμο να δημιουργεί τα δικά του ειδήποτα. Και γι' αυτό θέλουμε να εστιάσουμε και στα ειδήποτα, γιατί συνήθως υπάρχουν στο διαδίκτυο αρκετές συνταγές. Η συνταγή να τη βλέπουμε όπως και στη μαγειρική, σε κάθε άνθρωπο αρέσει κάτι διαφορετικό. Ναι, φυσικά. Οπότε και σε αυτό το κομμάτι θα δώσουμε βάση στο ειδήποτα, με ποιον τρόπο, τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαν πρώτες ύλες. Πολλές φορές κάτι το οποίο θα σχολιάζω είναι στο λεμόνι για παράδειγμα. Ναι. Ή στο πορτοκάλι, ή στο περγαμόντο, ή σε τέτοιες γεύσεις, όπου χρησιμοποιούμε μόνο το εξωτερικό κομμάτι του φρούτου. Τη φλούδα. Πολύ σωστά. Ένα τρίκο όμως που δεν προσέχουμε κάποιες φορές είναι ότι χρησιμοποιούν και το εσωτερικό, δηλαδή παίρνουμε και λίγο από το άσπρο. Μία λεπτομέρεια όμως θα μας κάνει τη διαφορά στο τελικό αποτέλεσμα. Γιατί λένε ότι αυτό ίσως πικρίσει. Ναι. Πολύ σωστά. Οπότε εκεί θα θέλουμε να μπούμε σε άλλες διαδικασίες μετά για να βγάλουμε όλο αυτό το τελικό μας αποτέλεσμα. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε και θα τα αναφέρουμε σε αυτό το σεμινάριο. Είναι μια επιστήμη τώρα αυτή, κύριε Νικηφόρε, καταλαβαίνουμε πως είναι πραγματικά τυχαίνει, επιστήμη φυσικά. Τυχαίνει να μιλάμε και σαν επιχείρηση γενικώς, σαν μέντορες και σε σχολεία, mm-hmm. όπου το βασικό πράγμα που λέμε εκεί στα παιδιά είναι ότι και η ιστορία μας, και η χημεία και η φυσική και όλα αυτά που διαβάζουμε στο σχολείο, καλώς κακώς είναι κάτι το οποίο θα χρησιμοποιήσει αύριο μεθαύριο. Μπορεί να είναι ένα παραδοσιακό απόσταγμα. Ναι. Μπορεί να το απολαμβάνουμε στην έξοδό μας ή στο σπίτι μας μαζί με την παρέα μας. Απλά, αν το κοιτάξουμε εις βάθος, έχει πάρα πολλά πράγματα, έχει μεγάλη ουσία. Και όλα αυτά τα πράγματα μας χρειάζονται, η φυσική, η χημεία, γιατί εις βάθος για να βγάλουμε ένα σωστό τελικό αποτέλεσμα πρέπει να έχουμε όλες αυτές τις γνώσεις. Μην ξεχνάμε τώρα ότι δεν πάνε και πάνε βέβαια κάμποσα χρόνια, δεκαετίες, ότι η τσικουδιά ήταν ένα, ακόμα και ένα γιατρικό, πέρα από ποτό δηλαδή για τους ανθρώπους, κάνανε εντριβές, δηλαδή... υπήρχαν τόσο στενά δεμένος ο κόσμος επίσης με το προϊόν. Είμαστε και μια μπελουργική περιοχή, η Κρήτη γενικότερα. Δηλαδή οι χρήσεις ήταν μέσα στην καθημερινότητα, μην έχοντας και άλλους τρόπους οι άνθρωποι βέβαια να τα φέρουν βόλτα. Πολύ σωστά. Στην ουσία το ενόπνευμα είναι πολύ ψηλή, πολύ ψηλό σε ποσοστό αλκοόλης. Ναι. Όταν το απόσταγμα μας, στη κουδιά μας, είναι υψηλή σε αλκοολικούς βαθμούς, οπότε κατά κάποιο τρόπο μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και για αυτή τη χρήση. Και γι' αυτό, Ναι. Απλά παίζει σημασία η αλκοολική βαθμή, έτσι ώστε να το χρησιμοποιήσουμε για την κάθε χρήση, σε κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Πάντα πρέπει να ελέγχουμε τι κάνουμε, φυσικά γιατί είναι αλκοόλη, γιατί είναι αλκοόλ, δημιουργούνται και άλλα προβλήματα. Αφυδάτωση και όχι μόνο. Ναι. Οπότε είναι πολύ σημαντικό, γι' αυτό κάνουμε το σεμινάριο, για να γνωρίσουμε όλες αυτές τις λεπτομέρειες και να μην χρησιμοποιούμε το αλκοόλ, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό, η τσικουδιά μας, να μην τη χρησιμοποιούμε με λάθος τρόπο και να δημιουργεί τα προβλήματα τα οποία μπορεί να δημιουργήσει. Mm-hmm. Να την απολαύσουμε με τέτοιο τρόπο, είτε σε καταστήματα, είτε να το εκμεταλλευτούμε διαφορετικά, σαν ένα κατάστημα στην εστίαση, είτε στο κομμάτι του τουρισμού, είτε στο κομμάτι της εξαγωγής, με ένα διαφορετικό τρόπο, όπως μπορούμε να απολαύσουμε οποιοδήποτε αλκοολούχο ποτό. Είτε σε κοκτέιλ, είτε στη μαγειρική, είτε στη ζαχαροπλαστική. Να φύγουμε λίγο από το κλασικό. Ναι, θα σας ρωτήσω εγώ τώρα γι' αυτό. Απλά επειδή είπατε τώρα στην αρχή που αναφέρατε με το πάγωμα της τσικουδιάς, ρωτάει εδώ ο κύριος Κώστας, πείτε μας, αφού λέει το αναφέρατε, πείτε μας, κύριε Νικηφόρε, τι γίνεται με αυτό. Εδώ θα πάμε σε τύπους, σε μαθηματικά, φυσική και χημεία. Λοιπόν, την παγώνουμε, όταν η αλκοολική βαθμή της τσικουδιάς, θα το πω λίγο και σφαιρικά, είναι 40% αλκοόλ. Ναι, δυνατό. Λοιπόν, τι κάνουμε στην ουσία, διαιρούμε το 40 δια 2, δηλαδή παίρνουμε το μισό, άρα πάμε στο 20, βάζουμε και ένα μείον μπροστά, οπότε πάμε στο μείον 20.
Μάλιστα. Άρα, όταν είμαστε στο μείον 20 και ο καταψύκτης μας είναι μείον 21, καταλαβαίνουμε ότι η σκουδιά θα παγώσει. Όταν είμαι στο μείον 18 μπορεί να δούμε κάποιους μικρούς κρύσταλλους. Ναι. Αυτοί οι κρύσταλλοι δεν είναι κάτι κακό. Είναι η περιεκτικότητα που δεν είναι αλκοόλ. Δηλαδή στο 1 λίτρο, στα 100 ml, συγγνώμη, το 38% αλκοόλ είναι. Εδώ που βάλουμε ότι είναι η αλκοόλ μας, η θηλυκή αλκοόλ, έτσι, και το υπόλοιπο είναι νερό στην ουσία. Και όχι νερό ότι κάποιος το έχει αραιώσει. Ναι. Έτσι. Ναι. Δεν είναι αλκοόλ. Οπότε το αλκοόλ για να παγώσει θέλει πιο χαμηλή θερμοκρασία. Μάλιστα. Αν πάμε σε άλλο ποσοστό αλκοόλ, αλλάζουν και τα δεδομένα. Οπότε παίζει σημασία, ξεκινάμε με αυτά. Ναι, ναι, το απλό τώρα. Πάντως είναι πολύ, πολύ ωραία παγωμένη η τσικουδιά, κύριε Νικηφόρε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, επειδή έχει περάσει και αυτό το προϊόν από 40 κύματα με τη φορολογία, υπάρχουν πολλά ζητήματα για το προϊόν. Ταυτόχρονα αυτό το πάρα πολλοί άνθρωποι το χρησιμοποιούν, το παράγουν οι αποσταγματοποιοί, καζανάριδες, γνωστό και αυτό, που το χρησιμοποιούν και για ίδια κατανάλωση. Υπάρχει όμως τώρα πια και μια στροφή που έχει πελάτες σε σχέση με το προϊόν και πώς διαφορετικά αυτό που είπατε πριν μπορούμε να το δούμε και να το γευτούμε με τρόπους που ίσως δεν τους είχαμε φανταστεί, που το πάνε λίγο παρακάτω και αποκτάει και νεότερο κοινό. Πολύ σωστό όλο αυτό. Καταρχήν, η νομοθεσία πλέον αλλάζει σχεδόν κάθε χρόνο. Ναι. Ο ειδικός φορέας κατανάλωσης πλέον στους δήμους αποσταγματοποιούς άλλαξε, αυξήθηκε. Στην ποτοπία, όπου είναι ένα διαφορετικό κομμάτι, ο ειδικός φορέας κατανάλωσης ούτως ή άλλως είναι αυξημένος. Και από εκεί και πέρα η αξία του προϊόντος δεν είναι πάντα ένα εμπόδιο. Η ποιότητα και η κακή χρήση, μάλλον, και η κακή ποιότητα είναι τα εμπόδια μας. Όταν έχουμε ένα σωστό προϊόν μπορούμε να το δούμε με πολλούς τρόπους και μπορούμε να το απολαύσουμε με πολλούς τρόπους και να πωληθεί. Δεν είναι πρόβλημα απαραίτητα. Είναι ένα πρόβλημα, ναι, μεν η τιμή, αλλά δεν είναι το μόνο πρόβλημα το οποίο έχουμε. Όταν έχουμε ένα κακό προϊόν για χύψη λόγους, και πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι τους λόγους, τότε θα έχουμε και ένα τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Θα έχουμε μια δυσφήμιση του προϊόντος, μια δυσφήμιση του τοπικού προϊόντος στο εξωτερικό, οπότε θα έχουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Προσωπικά και με την επιχείρηση που έχω αυτή τη στιγμή, έχω προσπαθήσει και έχω βάλει την τσικουδιά και τα προϊόντα με τα ειδήποτα στο ελληνικό πρωινό, στο Greek Breakfast, στο ξενοδοχειακό μελητηρίο Ελλάδας, ναι, όπου εκεί οι σεφ δημιουργούν προϊόντα, στο κομμάτι της μαγειρικής της ζαχαροπλαστικής, δημιουργούν τρόφιμα, φαγητά, φαγόσιμα, τα οποία έχουν μέσα το αποσταγμά μας. Ναι. Συνεργαζόμαστε με αρκετούς μπαρτέντερ, οι οποίοι προέρουν τα προϊόντα μας και δημιουργούν κοκτέιλ. Ναι, άρα η τσικουδιά πάει αυτό παρακάτω, λοιπόν, υπόθεση τσικουδιά, με διάφορους τρόπους και με προσθήκες, με εμπλουτισμό της γεύσης, δηλαδή, πέραν της παραδοσιακής γεύσης που όλοι την ξέρουμε, μπορεί να ταξιδέψει και με άλλους τρόπους. Πολύ σωστά, γιατί όταν είμαστε σε μια παρέα, μα έχει τύχει σε όλους, 4 με 10 άτομα, δεν θέλουμε όλοι να πιούμε κάτι δυνατό. Κάποιος μπορεί να θέλει να πιει κάτι ανάλαφρο, κάτι πιο γευστικό. Δεν είναι υποχρεωτικό να πίνουμε κάτι δυνατό. Σε ποσοστό αλκοόλ πάντα μιλάμε, έτσι. Λοιπόν, μπορούμε να απολαύσουμε ένα ειδήποτο, το οποίο θα είναι πιο χαμηλό σε αλκοολικούς βαθμούς, θα έχει μια ιδιαίτερη γεύση και θα το απολαύσουμε στην τροφιά μου με οποιοδήποτε πιάτο. Με οποιοδήποτε πιάτο, μάλιστα. Ναι. Οπότε μπορούμε να φύγουμε λίγο και από τη φιλοσοφία αυτή και να πάμε σε άλλες φιλοσοφίες. Αν θέλουμε να πιούμε κάτι πιο δυνατό, μπορούμε να επιλέξουμε ένα παλαιωμένο απόσταγμα, μια παλαιωμένη τσικουδιά. Όπου βλέπουμε στην Κρήτη έχουν αρχίσει ήδη κάποιες επιχειρήσεις, κάποιες ποτοπίες, ναι, και βγάζουν στο εμπόριο τις παλαιωμένες τσικουδιές. Είναι λικέρ πραγματικά αυτές οι τσικουδιές. Ναι, είναι το λικέρ και είναι το μπράντι στην ουσία. Ναι, είναι δύο διαφορετικά κομμάτια. Ναι. Αλλά έχουν πολύ ενδιαφέρον και αυτές οι προσπάθειες. Και απλά επειδή έχετε πει ότι
για να ξεκινήσεις δεν υπάρχει κάποια έτοιμη γνώση ή σπουδές. Δηλαδή και εσείς ξεκινήσατε από το μηδέν για να ασχοληθείτε με αυτό το προϊόν και να το προχωρήσετε. Πολύ είναι σωστά. Ένα έλλειμμα αυτό. Ναι, είναι ένα πρόβλημα αυτό και το βλέπουμε και το συναντάμε και το συζητάω πάρα πολύ και στο κομμάτι το ακαδημαϊκό, όπου συζητάμε για αυτό το κομμάτι, ότι σε αρκετές σχολές, ξεκινάμε με το Ηράκλειο, σε σχολές όπου έχουμε εδώ πέρα, οι οποίες ασχολούνται με το τουριστικό κομμάτι. Ναι. Ασχολούνται με το αγροτικό κομμάτι. Θα έπρεπε να υπήρχε ένα έξτρα μάθημα, το οποίο θα μιλάει για το αποσταγμά μας. Ναι. Το ίδιο και σε ιδιωτικές σχολές, να μάθουμε τι είναι αυτό το οποίο έχουμε, παράγουμε. Σεμινάρια, είναι μια ωραία αρχή και μια ωραία συνεργασία με το Επιμελητήριο Ηρακλείου αυτή τη στιγμή και τις τεχνικές σχολές, όπου μπαίνουμε στη διαδικασία να ενημερώσουμε τον κόσμο. Ο κόσμος να μάθει τη φιλοσοφία του αποστάγματος, πώς μπορεί να το διαχειριστεί, πώς μπορεί να το βάλει μέσα στο σπίτι του. Και να το πιει υπεύθυνα, που είναι το πιο σημαντικό. Που είναι το πιο σημαντικό. Και με μέτρο βέβαια, και με μέτρο. Ρωτάει εδώ ο κύριος Γιάννης, ρωτάει. Αυτό που συζητείτε ότι η τσικουδιά είναι ένα ποτό που σε βοηθάει στη χώνευση μετά το φαγητό, ισχύει, λέει κύριε Νικηφόρε. Ισχύει. Και γι' αυτό φωνάζουμε και δεν πίνουμε ποτέ νηστική. Αχα. Και όπως λέμε και παραδοσιακά εδώ στην Κρήτη, και ο καλύτερος μεζές, λέει, της τσικουδιάς είναι το νερό. Όπου μας βοηθάει στην αρέωση. Στην αρέωση, ναι. Οπότε είναι πολλά τα τρίκ τα οποία πρέπει να γνωρίζουμε, έτσι ώστε να απολαμβάνουμε ένα αλκοολούχο ποτό και να παραπάνω τη τσικουδιά μας. Πολύ ωραία. Δεν χρειάζεται βέβαια να τρώμε μέχρι τελικής πτώσεως για το φύλλο, για να πιούμε μετά την τσικουδιά να χωνέψουμε. Γι' αυτό λέμε ότι κάνει και ωραίες παρέες η τσικουδιά, γιατί έχουμε φαγητό στο τραπέζι, το απολαμβάνουμε αργά-αργά, σιγά-σιγά και παράλληλα πίνουμε σιγά-σιγά το ποτό μας και συζητάμε και ανταλλάζουμε απόψεις και όχι μόνο. Ναι, και δεν βαράει και τόσο πολύ όσο άλλα, δηλαδή όπως το ούζο ας πούμε, που είναι... Αν λίγο το παρακάνει το ούζο... Έχει το γλυκάνισο μέσα που είναι εκεί μια άλλη διαδικασία. Πιο όπου δύσκολο. Εκεί δημιουργούν άλλα θέματα. Πολύ πιο δύσκολο. Πάντως, παν μέτρων άριστον, να το πούμε επειδή μιλάμε για αλκοόλ, κύριε Νικηφόρε. Το σεμινάριο λοιπόν ξεκινάει από τη Δευτέρα. Όσοι θέλουν ας επικοινωνήσουν με το ΚΕΚ του Επιμελητηρίου Ηρακλείου να πάρουν περισσότερες πληροφορίες. Και εσείς θα τους πείτε τα υπόλοιπα στην τάξη. Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση. Είναι ωραίο να μιλάμε για τα παραδοσιακά μας προϊόντα και πώς αυτά με σεβασμό στην παράδοση μπορούν να περάσουν, να προχωρήσουν έτσι με πινελιές, με σύγχρονες πινελιές. Πολύ σωστά. Έχουμε αρκετά πράγματα στα χέρια μας, σαν νησί, σαν τόπος. Σαν χώρα γενικώς, όπου μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε και να διαχειριστούμε με το σωστό τρόπο, με τις γνώσεις τις σωστές, με σωστές βάσεις και να εξελιχθούμε με την κουλτούρα που έχουμε και τον πολιτισμό που έχουμε και να πάμε πολλά βήματα παραπέρα. Και να είναι και επικερδής αυτή η ενασχόλησή μας, γιατί εντάξει και αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα. Για έναν αμερικό στόχος είναι αυτός, όπως για έναν αγρότη σε ένα άλλο τομέα, οπότε είναι πολύ σημαντικό όλο αυτό. Εγώ θα σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου. Μπορείτε να δείτε βέβαια και στο κατάρτιση.gr, το τεχνικό σχολών, κατάρτιση λέγεται, όπου εκεί μπορείτε να δείτε και το σεμινάριο και ό,τι άλλο σεμινάριο. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, επειδή πια ο κόσμος όλο και λιγότερο δουλεύει στα αμπέλια ή έχει αμπέλια, αυτό είναι ένα πρόβλημα για την... Είναι γενικώς ένα πρόβλημα, απλά βλέπουμε ότι η ελιά κερδίζει έδαφος και γενικώς οι άλλες άλλου είδους καλλιέργειες, γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα, το αμπέλι θέλει φροντίδα. Ναι. Δηλαδή τις ελιές θα πάμε 2-3 φορές το χρόνο, οπότε είναι τελείως διαφορετικά δεδομένα. Το αμπέλι θέλει φροντίδα. Απλά μην ξεχνάμε ότι το αμπέλι μπορεί να μας προσφέρει και περισσότερα πράγματα από τη μία ελιά. Η ελιά θα μας προσφέρει το λάδι και τον κορμό της. Το αμπέλι μπορεί να προσφέρει τον κορμό, μπορεί να προσφέρει το φύλλο της, το βλαστό, το σταφύλι. Οπότε έχουμε περισσότερα προϊόντα να απολαύσουμε. Απλά θέλει και περισσότερο χρόνο. Ναι,
Ο τουρισμός μας έχει κάνει ένα καλό και ένα, να το πω, κακό. Καθώς περισσότεροι ως κόσμος, ο οποίος έχει αγροτική περιουσία αυτή τη στιγμή, επειδή δυσκολεύεται να ασχοληθεί μαζί του το καλοκαίρι, όπου το αμπέλι θέλει φροντίδα το καλοκαίρι, πηγαίνει σε διαφορετικές μορφές καλλιέργειας, με αποτέλεσμα να καταλήγουμε στην ελιά και σε άλλα είδη δεντρών. Μάλιστα. Θέματα είναι, υπάρχουν πολλά ζητήματα. Κύριε Νικηφόρε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ωραία συζήτηση. Καλή συνέχεια να ευχηθούμε και ωραίες εμπνεύσεις με βάση την τσικουδιά. Μάλιστα, καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε στη διάθεσή σας. Αν θέλετε και υπάρχουν και άλλες απορίες, να το συζητήσουμε και μετά το σεμινάριο. Φυσικά. Φυσικά. Και όποιοι φίλοι θέλουν, εδώ είμαστε. Στη διάθεσή μας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.